Λοιπόν, πιο χαζός τον όφησε, τραβάνε κάμερα. Ο τίτλος. Ο ένας είναι ο Μπιλουίνι. Ο γνωστός και ως πολύτεκνος. Και τον αυτονόητο δεν χρειάζεται. Γνωστός και ως πολύτεκνος. Έχει σπείρει τον ελληνισμό σε όλα τα Βαλκάνια. Και όχι μόνο, έτσι. Και όχι μόνο. Γεγονός. Μέχρι Καναδά φτάσαμε. Θα πάμε να φάμε ή θα ασχολούμαι με τις χαζομάρες? Κάτσε τώρα παίξουμε κάνα βίντεο. Ρε φίλε, αυτό είναι. Αυτό είναι, ρε φίλε. Πολύ χιόνι ρίχνει. Ζήτω να πούμε τα Χριστούγεννα, όχι χαζομάρες. Ξέρεις πως γλιστράει τα μάξι? Ζημιά. Ξέρω. Αφού γλιστράμε εμείς με τα πόδια, δεν γλιστρείς τα αυτοκίνητα. Αυτός έχει αυτό και 4 πόδια, αλλά πάλι. Καλά, μήπως φτάνει λόγω. Τι βγάζεις? Καλά είναι, καλά είναι. Πάμε να πάμε τίποτα.